As the night is leaving, silently retreating down an empty hall. Suddenly a stirring, finally recurring where I let it fall. Μια μέρα μετά, κι όλα αυτά, μια μέρα μετά. Οι μέρες που πέρασαν εχθές είναι στάχτη. Οι νύχτες επίσης ούτε γέλιο ούτε δάκρυ. Με ξεχασμένα λόγια για λίγα χρόνια στην άκρη. Παγωμένα χρόνια, ηρεμία, χειμερή ανάρκη. Και στην επόμενη μέρα φωτιά και φιάφη. Χάδι από λόγο ξηράφι κι αύριο πάλι θα έρθει. Έξοδος κινδύνου δεν υπάρχει. Εντάχει βάδιν, δεν τη γλιτώνει κανείς ούτε μέτρο χάδι. Έχω ξεμείνει από χτες, ναι ακόμα είμαι στη γύρα. Οι τσέπες μου αδιανές, έχω μόνο έναν αναπτήρα. Τον κρατάω και περπατώντας παίζω με αυτό να μην χανά. Το σχέδιο δουλεύει και νιώθω γι' αυτό περίφημα. Οι πρόχειροι υπολογισμοί μας ναι βγήκαν αλήθινοι. Μόλις λίγες ώρες μετά στα αυτιά μου η πρώτη ψήθυρη. Γιατί η πόλη μιλάει, η πόλη λέει τόσα. Εγώ μπορώ να την καταλάβω γιατί ξέρω τη γλώσσα. Αυτό για τους ανθρώπους ναι απ' τα χαμηλά στρώματα. Αφού μιλάω εγώ κι αυτοί μιλάν μαζί μου αυτόματα. Και διαδίδομαι σαν κακό μαντάτο. Η φωνήβω όντως για αυτούς που είναι ακόμα κάτω. Σαν ιό στο σώμα προσέβαλα σ' όλη τη χώρα τώρα και η εκτός ελέγχου η λέλαπα. Η φλόγα μας να ζεστάνει τους μικρούς. Νεκρό τοπίο αντίθετα θα κάψει αυτούς που αφήσαν τους μικρούς στο κρύο. Θα ξανάρθει το τώρα. Του τότε εγκαταλείπουν γιατί δείχτες στα ρολόγια τους αυτή την ώρα δείχνουν. Είναι η ώρα της δικής μας συναναστροφής. Η ώρα που πάντες βλέπουν το μέγεθος της καταστροφής. Ναι, καιρός ήταν ενάρθει. Στο κινητό μου ένα μήνυμα που γράφει: είσαι δικός μου για μία αιωνιότητα. Στο όνομα του Αποστολέα γράφει διαχρονικότητα. Είναι μια μέρα μετά τη μέρα που μου λέγες αντίστροφα πως μετράς. Για τη μέρα δεν περνά τούτη. Η μέρα που πήγε μας γύρισε στα στέκια μας. Η επόμενη μέρα αυτή είναι η μέρα μας. Η επόμενη μέρα, η επόμενη μέρα είναι η επόμενη μέρα, η επόμενη μέρα. Η σημερινή προηγείται της επόμενης. Αυτής που προηγείται 22 της πιο επόλεμης. Εκεί που το φεγγάρι τραγουδάει όταν βγει μες στη γρήγορη λωρίδα σε μια ζώρικη εποχή. Κάτσε λίγο, ακούμπησε και ξαπόστασε. Η αδυναμία στο πρόσωπό σου με τρόμαξε. Και σε ρωτάω τι έχεις και μ' απαντάς. Σε κολλά τίποτα, μα δεν μου αλλάζεις άποψη. Τα μάτια σου είναι ύποπτα. Παλά μέσα απ' την τσέπη σου βγάζουν λίγα δολάρια. Ματωμένα ήρθαν απ' την πόλη φόβος και παράνοια. Μια μέρα σαν κι αυτή, μια μέρα σαν τις άλλες δεν αλλάζει. Τίποτα είναι όλα και πιο δύσκολα. Έχω πάρει τα χαμπάρια μου, πάρε και τα δικά σου. Γιατί σίγουρα δεν θες να μείνουν μόνα τα παιδιά σου. Έχεις την τάση να με κρατάς κοντά σου. Έχω διδάξει εμένα πρώτα φυσικά και μετά όλους σας. Εντάξει, είναι κάπως μικρός ο κύκλος που έχω φτιάξει. Παράλληλα μεγάλος για να σ' αγκαλιάσει. Και θερμά οι μέρες περνάγαν και φτάσε τούτη. Να σήκω παλικάρι μου, κλείσε το χαζοκούτι. Δεν είσαι από αυτού, δεν παρέδωσες φαντάζομαι. Είσαι εδώ, με νιώθεις μ' ακούς. Μαζί σου το μοιράζομαι. Δεν είσαι μόνος και δεν είμαι μόνος μου. Με ξέρεις αρκετά, σε γνωρίζω. Κάποτε το οργάνωσα καλά, κάτω το έβαλα και το έβγαλα με τίτλο Ελλάδα μου στο χαρίζω. Αθάνατος γυρίζω, εκεί που ζει ο θάνατος. Χιλιάδες συναισθήματα χορεύουνε γύρω μου κι είμαι ευάλωτος. Έχω φτάσει στο ζενή, είναι μεγάλο το ύψος. Από εκεί πέφτει, αυτό βάθος έχει ο δικός μου στήλος. Μια μέρα μετά τη μέρα που μου λέγες αντίστροφα πως μετράς. Για τη μέρα δεν περνά τούτη. Η μέρα που πήγε μας γύρισε στα στέκια μας. Η επόμενη μέρα αυτή είναι η μέρα μας. Η επόμενη μέρα, η επόμενη μέρα είναι η επόμενη μέρα, η επόμενη μέρα. Η σημερινή προηγείται της επόμενης. Αυτής που προηγείται 22 της πιο επόλεμης. Είχα ξεχάσει, αμνησία λέγεται και δώσε βάση. Θυμάμαι μία λάμψη μόνο. Ακολούθησε το θόρυβο και μετά μία παύση. Στο δρόμο άνθρωποι σκεφτοί περπατάνε. Παραπατάνε, παραμιλάνε. Τον αριθμό των ήρεμων ημερών δεν θυμάμαι. Αλλά θυμάμαι νύχτες άγριες να μην κοιμάμαι. Ανάμεσα σε τείχους, με συντροφιά μου στίχους. Λίγους ήχους, η καρδιά με χτύπους. Αλλά μέσα στο στόμα του κτίνους είναι βόμβα. Σε φάκελο, μέσα στη μηχανή τους πρώτα φλόγα. Μετά κρανίου τόπος, η γη τους, η σιγή τους είναι το ζητούμενό μας. Η φυγή τους, όνειρό μας, ενοχή να πληρώσουν την ενοχή τους. Ταξιδεύουμε, το φέρνουμε στην περιοχή τους. Ένα βήμα πιο μπροστά τη φορά από την εποχή τους. Είναι το χθες μου αύριο δικό τους. Εφιάλτης για τα πρόβατα που έβαλα το λύκο στο όνειρό τους.
Ναι, και βλέπουμε το θάνατό τους.